Καλημέρα σας, είμαι η Ελένη, καλώς ήρθατε στο κανάλι Μαγειρικισμού Λένα Βιν. Σήμερα θα κάνω μία τούρτα σοκολάτας. Οι διαστάσεις αυτής της τούρτας είναι 20 επί 30 με ύψος 5 εκατοστά. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε μικρότερη φόρμα, τότε να κόψετε το παντισπάνι σε 4 κομμάτια. Τότε η τούρτα σας θα είναι πιο ψηλή και στρώσεις θα είναι πιο φαρδιές. Όλα τα υλικά να γράψω κάτω από αυτό το βίντεο. Πρώτα κάνω παντισπάνι. Θα χρειαστεί 50 γραμμάρια κουβερτούρα, 63 γραμμάρια γάλα, 37 γραμμάρια φυτικό λάδι και λίγη βανίλια. Πρώτα θα φτιάξω το μείγμα σοκολάτας. Βάζω σε ένα μπολ 50 γραμμάρια κουβερτούρας, προσθέτω 63 ml γάλα, 35 γραμμάρια φυτικό λάδι και τη βανίλια. Τα αφήνω πάνω σε ένα σκεύος με ζεστό νερό να λιώσει η σοκολάτα. Το κρατάω ζεστό μέχρι τη χρήση. Χωρίζω τους κρόκους από τα ασπράδια. Ζυγίζω τα ασπράδια. Θα χρειαστεί 184 γραμμάρια ασπράδια. Είναι περίπου 5 μεγάλα αυγά. Εγώ είχα μικρά αυγά και χρειάστηκε 6 αυγά. Αναμειγνύουμε τους κρόκους με τη ζάχαρη και τα χτυπάω με το σύρμα μέχρι να λιώσει η ζάχαρη και να ασπρίσει το μείγμα. Όταν η θερμοκρασία του πρώτου μείγματος θα είναι 50-55 βαθμούς, τότε το προσθέτω στο μείγμα με τους χτυπημένους κρόκους. Προσθέτω στο ολεύρι το κακάο και το baking powder. Χωρίζω τη σκόνη στα δύο και την προσθέτω στο πρώτο μείγμα. Την ταπαφετώ πάλι πάνω από το σκεύος με ζεστό νερό και κρατάω το μείγμα ζεστό μέχρι τη χρήση. Χτυπάω τα ασπράδια για 30 δευτερόλεπτα. Χωρίζω 80 γραμμάρια ζάχαρης σε 3 μέρη και την προσθέτω σταδιακά. Χτυπάω το μείγμα μέχρι να λιώσει η ζάχαρη και το μείγμα πάρει σφιχτή μορφή. Προσθέτω στο χλαρό μείγμα σοκολάτας από 2-3 κουταλιές του μείγματος με χτυπημένα ασπράδια και ανακατεύω κάθε φορά με απαλές μαλακές κινήσεις από κάτω προς τα πάνω. Στρώνω την λαδόκαλα στο ταψί και αδειάζω το μείγμα. Ψήνω στο προφερμασμένο φούρνο στους 165 βαθμούς για 30-35 λεπτά περίπου. Φτιάχνω το σιρόπι. Προσθέτω στο ζεστό νερό την ζάχαρη και ρούμι και αφήνω στην άκρη. Όταν ψηφεί και κρυώσει το κέικ, το κόβω σε 3 κομμάτια.
την κρέμα. Χτυπάω το μαλακό βούτυρο σε μεσαία ταχύτητα του μίξερ. Ύστερα αυξάνω την ταχύτητα, η ένταση αυξάνεται και τα χρώματα γίνονται πιο φωτεινά. Μοιράζω την ζάχαρη άχνη και την προσθέτω στο βούτυρο. Προσθέτω κουσκινίζοντας το κακάο, πάλι χτυπάω με το μίξερ. Τώρα βάζω την κρέμα γάλακτας να ζεσταθεί λίγο στο μικροκυμάτων. Τεμαχίζω τη σοκολάτα και βάζω στο μικροκυμάτων να λιώσει. Η θερμοκρασία της σοκολάτας πρέπει να είναι περίπου 30 βαθμούς. Προσθέτω την λιωμένη σοκολάτα. Για την γεύση ρίχνω μία πρέζα αλάτι. Προσθέτω την κρέμα γάλακτας, η θερμοκρασία της είναι 35 βαθμούς. Την ζέστανα στο μικροκυμάτων. Τα χτυπάω 2-3 λεπτά σε χαμηλή ταχύτητα. Έτοιμη κρέμα βάζω σε μία σακούλα ζαχαροπλαστικής. Σιραπιάζω το πρώτο παντισπάνι. Και απλώνω την κρέμα. Το ίδιο κάνω και με τα υπόλοιπα. Αφήνω για 3 ώρες στο ψυγείο. Ύστερα κόβω με το ζεστό μαχαίρι όλες τις άκρες της τούρτας. Και κόβω στο επιθυμητό μέγεθος. Λίγο ρίχνω ζάχαρη άχνη . Και στολίζω με φύλλο φτιαγμένη από την σοκολάτα. Το φύλλο από την σοκολάτα έκανα με το εξής τρόπο. Έλωσα την σοκολάτα, και τοποθέτησα τη λιωμένη σοκολάτα σε ένα φύλλο δυόσμου. Όταν λίγο παγώσει η σοκολάτα, την ξεκόλλησα από το φύλλο. Παιδιά, είναι πολύ νόστιμη αυτή η τούρτα. Κανονικά η βάση για τούρτα καλύτερα να πάρετε σε διαστάσεις 22 επί 22. Τότε το κέικ πρέπει να χωρίσουμε σε 4 κομμάτια και η τούρτα θα είναι πιο ψηλή
αρκεί να φαίνεται πιο ωραία. Εγώ έκανα σε μεγαλύτερη φόρμα και γι' αυτό έκοψα το κέικ σε 3 μέρη. Είναι πολύ ωραία. Δοκιμάστε να το κάνετε. Πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Νόστιμα, γρήγορα, χωρίς κόπο. Όπως και να κάνετε, η γεύση θα είναι ίδια. Δοκιμάστε να το κάνετε, είναι μόνο φαίνεται ότι η διαδικασία λίγο περίπλοκη. Φτιάχνετε εύκολο κρέμα, είναι πολύ νόστιμη και φτιάχνετε πολύ γρήγορα. Αυτά ήθελα να σας δείξω σήμερα, καλή επιτυχία, γεια σας.